Όταν σας αρέσει μια γυναίκα, δεν πρέπει να φοβάστε, έτσι. Να της το λέτε. Θέλει τρόπο. Όχι φόβο, τρόπο. Να είστε πάντα ευγενικοί και στον πληθυντικό. Έτσι το έγραψα από αυτό το τραγούδι. Το ξέρεις, Έτσι κάνω εγώ. Για δώστε χέρια. Αυτό το τραγούδι, παιδιά, δεν έχει κυκλοφορήσει ακόμα. Αλλά κάποιοι το αγαπάτε. Με συγχωρείτε, είπατε κυρία μου, πήρα το θάρρος, συγγνώμη αν ενοχλώ. Με συγχωρείτε, απλά σας ερωτεύτηκα, μήπως μπορώ να σας πληγώ στο παιδί.